Γεια σου παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα παίξω Clash Royale. Είναι ένα καινούργιο παιχνίδι στο Android. Δεν υπάρχει στο App Store, ούτε στο Play Store. Μην το ψάξετε και πάμε να παίξουμε. Είναι σαν το Clash of Clans. Δεν είναι και τόσο καλός. Για να σας δείξω τους παίχτες μου. Να τους. Ναι. Αυτή είναι μόνο η level 1 μου, αλλά είναι καλύτερη μου. Sorry. Αλλά η κάτω είναι καλύτερη μου. Και αυτός μαζί. Αλλά... Let's go to play. Lag. Έχω πολύ lag, συγγνώμη, μπορεί να χάσω. Αλλά είναι δύσκολο αυτά στα 3 level. Έφτασα. Θα πω όπως πριν έπαιξα ένα match που έπαιξα με ένα παίχτη που είναι hacker. Hacker. Κάνουνε τα ρο. Ζούμε έναν βλάκα. Και μάλλον τον τον ξέρω. Dragon's Attack. Dragon's Attack. Βιάζω. Giant. Ναι, γράψτε στα comments αν θέλετε να σας μάθω πώς να το κατεβάσετε για αυτό το παιχνίδι. Θα παίζει ο Genius Mania και αν θέλετε να δείτε γράψτε το και να το ψάξετε. Οπ. Έχω 60 σύγκον για να το γυρίσω. Αυτή ομάδα! Κάπου θα μένει να χάσεις όρια. Champions League, Roman Reigns. Este mana μου σύγκωσε. What the fuck? Ένα λεπτό παιδιά. Este. Ok, ce este? Scada. Nu καλά. Scada. Goblins. Archer. Mini P.E.K.K.A είμαι. Mini P.E.K.K.A.
Bye. Μα... Κοπιά να καταλάβετε τόσο μινι πέκα. Γκολτσέ. Δέστε ρε παιδιά, δέστε ρε. Είμαι level 2 και δέστε τι παίχτες έχω ας πούμε. Έχω Dragon, έχω... Mini P.E.K.K.A. Yeah! Ναι. Αυτή την πήρα χθες, μου άρεσε και τόσο πολύ. Αρρώστα είχα και τα φύγα για να βάλω Valkyrie και αυτό το έφυγα και αυτή είναι εδώ για να κάνω Jacob. Θέλω να σας δείξω και ο παίχτης θα ήθελα να πάρω. Αν βλέπετε πολλά πράγματα του Clash of Clans, ξέρετε γιατί. Αυτό το παιχνίδι δημιουργήθηκε από αυτό που φτιάξε το Clash of Clans. Αυτός είναι... Τι άλλο... Goldbreaker ήταν να πω. Hawkrider, αυτός είναι ο Wizards. Αυτό έλειξε. Θα παίξω ακόμα ένα παιχνίδι. Και κλείνω το βίντεο. Αυτό το παιχνίδι θα σας το είμαι σίγουρος, έτσι μαθαίνουμε πάντα. Δέστε πως η δουλειά έκανε από το τόσα που είχε εκεί ο Mini P.E.K.K.A. Σκεφτείτε πόσο καλός είναι. Θα μου πάρει ένα και θα την πάρει. Όχι ρε! Γκράλα δεν μας πειράζει τώρα μόνο αυτό. Voy al trito, oh my god. No, no. Mini P.E.K.K.A. Σας το παλέστε τι τους κάνει και πληθαίνει. Μόνο Giants και να βάλει αυτός. Δεν είμαστε ότι ξέρει ότι υπάρχουν κι άλλα. Δεν πειράζει. Ο Βελίον δεν ξέρω πιστεύω στην ώρα. Νέγγι. Θα σας πω κάτι γιατί δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό. Είχα πολλά μαθήματα στο σχολείο. Ήταν ταξίδι μαζί με τον παπά μου και δεν μπορούσα να πάω σπίτι και να το κάνω. Το τηλεφώνο μου ήταν σπίτι. I'm sorry. Bastard! Fuck you! Δέστε τι ώρα είναι και κάνω βίντεο. Δέστε τι ώρα είναι. 7:50 και κάνω βίντεο. 7:50. 27 Φεβρουαρίου. Σάββατο. Άντε γεια. Τώρα δείτε αυτό το μάτσο στην να πάω να κάνω κοφλέξ. Αντίο baby.
τελικά άλλαξα γνώμη. Θα μου κάνει αργότερα η γιαγιά μου, ξέχασα. Γκολ. So guys, σε 5 λεπτά θα κλείσει μόνο το βίντεο για αυτό. Πρέπει να σας πω γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι το PS4 Call of Duty EDD. Bye bye, η Destiny αν είναι.